Στρατιώτης απλώς, όλοι είμαστε εδώ και εδώ που καταλάβουμε. Εμείς. Και ένα που με στεναχωρεί είναι που σε κάτι αγώνες που είδα μερικά παοξάκια φεύγουμε στον οφόρο. Αυτό είναι το πιο λυπηρό για μένα. Και ήταν ντροπή για το παδικό κίνημα να πούμε να πλύσει το χέρι και να βαράσει παοξί που χωράει και το δικέφαλο. Αυτό μόνο έχω να πω, τίποτα άλλο. Η αγάπη που είχαμε παλιά πρέπει να επανέλθει έτσι. Να κοιτά άλλο και να βλέπει τον αδελφό του. Όχι δίνουμε αγκαλιά να πούμε και τον αγκαλιάζουμε σαν που κοιτάει τον άλλον. Τίποτα και είμαστε θαυμάσιοι, πρώτοι είμαστε. Αυτό μόνο να πάψει. Ευχαριστώ πολύ όλους. Καλής Απόστολος, το Τσεκούρι. Να ευχαριστώ πολύ και μια ζωή ΠΑΟΚ. Καραδίμος Τέλειος, Βένομ. Μεγαλύτερη τιμή στη ζωή μου δεν θα μου τύχει, είμαι σίγουρος. Δεν θέλω να πω πολλά, τα αφιερώνω σε όλα τα αδέρφια μας που έχουν φύγει και είναι ψηλά και κάποια μέρα θα τους βρούμε κι εμείς. Και σε όλους που είναι ζωντανοί. Και να συμφωνήσω με αυτό που είπε ο Βασίλης, εγώ σπαράζει η καρδιά μου, όσο μπορώ, είναι προσωπικό δικό μου, όποιος θέλει το υιοθετεί, που βλέπω παοξίδες να χτυπάνε παοξίδες. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να βάζετε πάνω το οτιδήποτε που είναι πάνω από τον ΠΑΟΚ. Είμαστε όλοι απλοί παοξίδες. Μην ξαναβαρέσει κανένας κανένα παοξί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ο τελευταίος τριαντάφυλλος, Μιλόπουλος. Έλα, Λάκη. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Δεν έχω λόγια να σας πω, ρε παιδιά. Ειλικρινά. Λείπουν πολλά άτομα που είναι μακριά μας, είναι ψηλά πάνω. Είναι ΠΑΟΚ. Σας αγαπώ όλους. Ζείτε, εσείς μας οδηγείτε, αδέρφια, ζείτε, εσείς μας οδηγείτε, αδέρφια, ζείτε, εσείς μας οδηγείτε, αδέρφια, ζείτε. Λοιπόν, αυτή νομίζω είναι η πιο ιερή στιγμή του φεστιβάλ. Είναι τα αδέρφια που έχουν φύγει νωρίς οι περισσότεροι. Αυτό που θέλουμε από όλους είναι θα φωνάζουμε τα ονόματα και να φωνάζουμε όλοι παρόν και παρούσα στις γυναίκες εννοείται. Δυνατά, είναι εδώ μαζί μας. Μπέλος! Παρόν! Λέμι! Παρόν! Ρας! Παρόν! Αϊντάν! Παρόν! Τάκης Κωνσταντινίδης! Παρόν! Αρβίλας! Παρόν! Γλόμπος! Παρόν! Κάμελ! Παρόν! Ταφ! Παρόν! Πελέ! Παρόν! Σμαθ! Παρόν! Τσίπης! Παρόν! Μέιντεν! Παρόν! Σάμπαθ! Παρόν! Σταύρος Κομωτινιός! Παρόν! Ηράκλης! Παρόν! Θόδωρος Παρασίδης! Παρόν! Λάκης Μπαντής! Παρόν! Πρέκας! Παρόν! Βουτσάς! Παρόν! Πελεκάνος! Παρόν! Βαρύτης! Παρόν! Τρέμουν τα χέρια μου. Μπάμπης Δρόσος! Παρόν! Κοτσιόνης! Παρόν! Νίκος Αλεξανδρής! Παρόν! Κώστας Βουζουκλάς! Παρόν! Δημήτρης Ψαράς! Παρόν!
Σταύρος Ακριτίδης. Παρόν. Παπούλιας. Παρόν. Τάκης Δούντσιος. Παρόν. Ζάνας. Παρόν. Γιάτσεκ Ηλίας. Παρόν. Ζάτς. Παρόν. Θεοδόρου. Παρόν. Τάμις. Παρόν. Τάτσης. Παρόν. Γιάννης Μπαλτάς. Παρόν. Εύρης. Παρόν. Γιάννης Μάρκου. Παρόν. Κώστας Τορούνογλου. Παρόν. Δάνης Ζήσης. Παρόν. Δημήτρης Παπαμαρίνου. Παρόν. Γιάννης Φλόρος. Παρόν. Τόμι. Παρόν. Δημήτρης Αρού. Παρόν. Γιάννης Κάνας. Παρόν. Φούτρε. Παρόν. Άκης Καρυπίδης. Παρόν. Κώστας Ανανιάν. Παρόν. Κώστας Λύρας. Παρόν. Ηλίας Κωνσταντινίδης. Παρόν. Ευθύμης Λιάκας. Παρόν. Κώστας Ντόλιας. Παρόν. Χριστίνα Τζιώδα. Παρούσα. Κυριάκος Λαζαρίδης. Παρόν. Αναστάσιος Θέμελης. Παρόν. Χαράλαμπος Ζαπουνίδης. Παρόν. Γιώργος Γκανάτσιος. Παρόν. Δημήτρης Ανδρεαδάκης. Παρόν. Γρηγόρης Αυτιάς. Παρόν. Δημήτρης Μποζίνης. Παρόν. Ελένη Αμπατζίδου. Παρούσα. Κυριάκος Ρίζος. Παρόν. Ενός λεπτού σιγή. Πάμε όλοι μαζί δυνατά. Αδέρφια ζείτε. Ζείτε, εσείς μας οδηγείτε. Αδέρφια, ζείτε, εσείς μας οδηγείτε. Αδέρφια, ζείτε, εσείς μας οδηγείτε. Αδέρφια, ζείτε, εσείς μας οδηγείτε. Θα πεθάνω, θέλω το δικεφάλο στον τάφο μου απάνω. Πάω, ξαγαπώ κι όταν θα πεθάνω θέλω το δικεφάλο στον τάφο μου απάνω. Πάω, ξαγαπώ κι όταν θα πεθάνω θέλω το δικεφάλο στον τάφο μου απάνω. Εγώ θέλω να αναφέρω και ένα όνομα που το μεγάλωσα εγώ αυτό το παιδί, για το Βασίλη το Περμεκελή. Και το δάσκαλο, παιδιά, στον αγώνα πάω Λάρισα πέρσι. Παρόν!